Έχεις λεπτά μαλλιά. Και πού είναι το πρόβλημα? Δεν υπάρχουν καλά και κακά μαλλιά. Υπάρχουν καλοκουρεμένα μαλλιά και κακοκουρεμένα μαλλιά. Εσύ που έχεις λεπτά μαλλιά και ζορίζεσαι γιατί δεν μπορείς να τα κάνεις να φαίνονται πιο πλούσια, αντίστοιχα και η κοπέλα που έχει πολλά μαλλιά και αυτή ζορίζεται στο να φτιάξει τα μαλλιά της γιατί έχει πολύ όγκο. Δεν υπάρχει λοιπόν πρόβλημα που δεν έχει λύση. Πάμε μαζί να δούμε κάποιες ιδέες πώς να αναδείξουμε τα λεπτά σου μαλλιά σε διάφορα μήκη. Θα σου δείξω πιο κοντά, πιο μέτρια, πιο μακριά και θα σου δείξω και κάποιους τρόπους πώς να μαζεύεις τα μαλλιά σου ή ακόμα και πώς να φτιάχνεις τα κοντά σου μαλλιά λίγο διαφορετικά από ό,τι έχεις συνηθίσει. Η πρώτη φωτογραφία που σου δείχνω είναι ένα πριν και ένα μετά. Δείχνει μια κοπέλα με πολύ λεπτά μακριά μαλλιά, πόσο αναδείχθηκαν τα μαλλιά της και πόσο πιο πλούσια έδειξαν που τα έκοψε πιο κοντά. Αυτό το κούρεμα είναι πολύ ωραίο για σένα που έχεις λίγο στενό μακροπρόσωπο. Τα επόμενα κουρέματα επίσης που σου δείχνω είναι για σένα που σου αρέσουν τα κοντά μαλλιά και θέλω να σου διευκρινίσω ότι στα κοντά μαλλιά δεν φυλάρουμε πολύ. Όταν φυλάρεις πολύ τα λεπτά μαλλιά, χάνεις όγκο. Δεν τα φυλάρεις πολύ, δεν τα αφήνεις βαριά. Υπάρχει μια πολύ μικρή ισορροπία που μπορεί να τα αναδείξει και να τα κάνει να φαίνονται περισσότερα. Η επόμενη πρόταση είναι για σένα που θέλεις να έχεις λίγο πιο μακριά μαλάκια. Επίσης για σένα που έχεις και λίγο σπαστά μαλλιά ή που θα ήθελες να κάνεις μια φόρμα στα μαλλιά σου. Φόρμα είναι μια πολύ χοντρή περμανάντ. Επίσης μια πάρα πολύ ωραία ιδέα είναι μπορείς να αφήσεις όλα τα μαλλιά σου να είναι ίσια και μυτούλες και εδώ πάνω να κάνεις μια φόρμα μόνο στην κορυφή για να δώσεις όγκο μόνο στην κορυφή σου. Για σένα που αγαπάς τα καρέ, να ξέρεις ότι τα κοντά καρέ κάνουν τα λεπτά σου μαλλιά να φαίνονται πιο πολλά. Επίσης, τα καρέ που είναι πίσω πιο κοντά και πιο φουσκωτά, τα bob τα καρέ, επίσης είναι αυτά που βοηθάνε στα μαλλιά σου να φαίνονται πιο πολλά. Το πιο μακρύ καρέ, περίπου ως εδώ, αν σου αρέσει να είναι μακρύ το καρέ σου, θα πρότεινα να είναι λίγο πιο σκούρο, γιατί φαίνονται τα μαλλιά σου πιο πυκνά και πιο σεξι. Οι τρεις φωτογραφίες που σου δείχνω εδώ είναι ένα μοντέλο που δεν έχει λίγα μαλλιά, αλλά απλά σου το δείχνω σαν ιδέα ότι μπορείς αν θέλεις να βάλεις tapes και να κάνεις τη μία σου πλευρά ίσως λίγο πιο ασύμμετρη και πιο πυκνή βάζοντας λίγα tape από τη μία πλευρά, έτσι για να φαίνεται λίγο πιο πυκνό. Επίσης θέλω να σου πω ότι εγώ, επειδή έχω λεπτά μαλλιά και να τα κάνω εδώ μπροστά να φαίνονται λίγο πιο πλούσια, έχω βάλει extension, να σου το δείξω. Είναι και αυτό μια πολύ ωραία ιδέα. Τώρα σου δείχνω ακόμη ένα καρέ που είναι λίγο σπαστό. Μπορείς να κάνεις μια φόρμα ή μπορείς να βάλεις λίγο αφρό ή λίγο μια κρέμα για μπούκλες και να τα τσαλακώσεις και να τα στεγνώσεις απαλά με τη φυσούνα, να μην φυσάει δυνατά ο αέρας, στο σιγανό ο αέρας. Να έχεις ένα πολύ ωραίο έτσι λίγο undone αποτέλεσμα. Απλά θέλω να σου πω ότι σε αυτό το καρέ, αν πρόσεξες, έχει λίγο φυλάρισμα, αλλά τα τελειώματά του είναι λίγο ίσια. Στα λεπτά μαλλιά δεν κάνουμε πολλές μυτούλες γιατί φαίνονται λίγα. Σου δείχνω και μια επιλογή με μια extreme κουρεματάρα, το στοιχείο μου, που μου αρέσει πάρα πολύ. Για το κορίτσι μου που αγαπάει τα μακριά μαλλιά, θέλω να σου πω ότι όσο και να σου αρέσουν οι μυτούλες, θα πρέπει στο πίσω μέρος των μαλλιών σου να μην κάνεις μύτες. Θα πρότεινα να τα κάνεις ίσια. Έχω κάποιες φωτογραφίες που σου δείχνω πώς πρέπει να είναι πίσω και πώς να είναι μπροστά. Πίσω λοιπόν φρόντισε να είναι ευθεία για να φαίνονται πιο γεμάτα. Και κάνε όλο το παιχνίδι μόνο μπροστά. Κάποιες ελαφριές μυτούλες ή κάποια curtain bags. Για σένα που θα ήθελες να κάνεις ένα wolf cut, σου δείχνω μια πολύ ωραία ιδέα. Αν έχεις πολύ λεπτά μαλλιά, πώς να κάνεις το κούρεμα αυτό και να φαίνεται και ωραίο. Τώρα σου δίνω κάποιες ιδέες με το πώς να κάνεις μαζέματα στα μαλλιά σου. Σου δείχνω ένα μημάζεμα, σου δείχνω κάποια space bands που μπορούν να είναι ψηλά, μπορούν να είναι χαμηλά. Θα πρότεινα να χρησιμοποιείς ένα dry shampoo πριν κάνεις τα μαζέματα για να φαίνονται λίγο πιο πυκνά. Και θα πρότεινα να μην τα χτενίζεις όταν θα θέλεις να τα μαζέψεις. Προτείνω απλά να τα κάνεις λίγο με τα χέρια σου για να αφήνει γραμμές και να είναι λίγο αχτένιστα. Αυτό θα τα κάνει να φαίνονται λίγο πιο γεμάτα. Και επειδή φέτος είναι πάρα πολύ στη μόδα οι στέκες και οι κορδέλες στα μαλλιά, σου δίνω και αυτή την ιδέα. Μπορείς να βάλεις και μερικά ρόλι στα μαλλιά σου, για να μην βάζεις συνέχεια ψαλίδι και τα ταλαιπωρείς, και να βάλεις μια ωραία κορδέλα, μια ωραία στέκα στα μαλλιά σου και να έχεις μια διαφορετική εμφάνιση. Αν θέλεις και άλλα τέτοια tips, ακολούθησέ με.